Και δεν μιλώ μόνο για μαθήματα να διδάξουμε στα παιδιά μας κολυγογράμματα, γιατί εάν το θεωρείτε ή δεν το θεωρείτε, αυτό διδάσκομαι μέχρι σήμερα, κολυγογράμματα. Εννοώ παιδεία σε τριτοβάθμια εκπαίδευση, παιδεία που μπορεί να εκπαιδεύσει τους χιλιάδες φοιτητές που στέλνουμε στα πανεπιστήμια, τους δικούς μας, που βγαίνουν και τελειώνουν τα πανεπιστήμια και αν ήταν σήμερα, αγαπητοί φίλοι, εδώ, δεν θα μπορούσαν να καταλάβουν ούτε το 30% της γλώσσας που μιλάμε. Αυτή είναι αλήθεια. Αν το 30% θα ήταν καλά. Ούτε το 30% της γλώσσας που μιλάμε. Ποιος θέλει? Εμείς θέλουμε. Γιατί δεν τα στείλαμε στα σχολεία? Όχι, γιατί τα σχολεία που πήγαν δεν έχουν τη δυνατότητα να τους διδάξουν την ελληνική γλώσσα. Μην μιλάμε λοιπόν για charter schools μόνο, γιατί αυτό μόνο είναι ένα πλάν από τα πολλά που